Και συνεχίζουμε την κόψη. Τώρα ήρθαμε στη βάρκα. Τώρα ήρθαμε στη βάρκα. Να βγάλουμε τα κιστράκια για να δούμε πως είναι πιασμένο. Ούπα. Τι είναι, πού είναι άλλο. Με ένα γκίστρι είναι πιασμένο. Όχι, είναι το άλλο πιασμένο. Δίπλα στο αδελφάκι του, που δεν είναι αδελφάκι του, αυτό είναι εγγονάκι. Αυτό είναι εγγονάκι του. Αυτό δεν το ξαναπετάμε μέσα. Είναι μικρό. Ορετικά, τι αγκάθια είναι αυτά που έχει. Μη στεναχωριέσαι, θα πας καλά στην ψηταριά. Εμείς τώρα είναι φορά να φεύγουμε προς τα έξω να κάνουμε καμία ζαργάνα. Τώρα είναι για ζαργάνα.